Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί φίλες και φίλοι και αγαπητοί συνάδελφοι, πήρα αφορμή για να μιλήσω με θέμα ο Καζαντζάκης θηρευτής της αλήθειας από το γεγονός ότι είχαμε θέμα στο Ολυμπιακό Κέντρο Φιλοσοφία και Επανάσταση. Ήταν ένας άνθρωπος επαναστατικός. Ο Καζαντζάκης, ο Αλμπέρ Καμί, λέει ότι η Επανάσταση είναι όχι μία ατομική πράξη, αλλά για να είναι αληθινή η Επανάσταση, πρέπει να παραπέμπει στο συλλογικό ασυνείδητο και στη συλλογική συνείδηση. Ο Καζαντζάκης, δυστυχώς, για πολλούς είναι παρεξηγημένος. Υπό την έννοια ότι δηλώνουν κάποιοι ότι αφορίστηκε. Δεν αφορίστηκε ο Καζαντζάκης. Ο Καζαντζάκης είχε ένα μέρος από την Εκκλησία που τον κατήγγειλε και μάλιστα από το διάβασμα, την ανάγνωση του βιβλίου «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται». Αυτό ήταν μία αφορμή για να υπάρξει ένας πόλεμος εναντίον του Καζαντζάκη. Το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι ο Καζαντζάκης δυστυχώς από την πολιτεία και την τότε κυβέρνηση δεν προπέμφθηκε για να πάρει το βραβείο Νόμπελ από την Ακαδημία της Σουηδίας και ανταυτού, για μία ψήφο παραπάνω, πήρε το βραβείο Νόμπελ ο Αλμπέρ Καμί, ο οποίος ήταν και φίλος του. Μάλιστα, στην επιστολογραφία μνημονεύεται ότι ο Αλμπέρ Καμί, όταν εξελέγει και πήρε το βραβείο Νόμπελ, έστειλε επιστολή στον Καζαντζάκη, με την οποία του έλεγε ότι είναι άδικο, διότι εσύ περισσότερο είσαι άξιος από μένα για να πάρεις το βραβείο. Και ο Καζαντζάκης τον συνεχάρει για το βραβείο Νόμπελ, το οποίο το απονεμήθηκε. Δύο μεγάλοι άνθρωποι από πλευράς λογοτεχνίας, από πλευράς διανόησης, ο ένας με τον άλλον είχαν μια τέτοια φιλία που δεν την πρόδωσαν, ούτε υπήρξε μια ζήλια, ούτε μια ζηλοφθονία μεταξύ τους. Εάν έρθουμε τώρα στο έργο του Καζαντζάκη, ο Καζαντζάκης, η μελέτη του έργου του είναι πολυσχηδής και πολυπρισματική, διότι συλλαμβάνει μέρος για περιεχόμενο στα βιβλία του, από τις φιλοσοφίες, από τα ταξίδια του, από τα αναγνώσματα τα αγιογραφικά, μάλιστα από το βυζαντινό και μεταβυζαντινό πολιτισμό, και αποτυπώνει, όχι με μεγάλη μόνο γλαφυρότητα, αλλά και ποιητική εμβέλεια, πρικίζει την έννοια της ανθρώπινης φύσης, αλλά και στο βάθος προσπαθεί να ερμηνεύσει την ανθρώπινη φύση με αντιφάσεις, αλλά και το μεγαλύτερο είναι ότι ζει μια εφηβική επανάσταση μέσα του, την οποία αποτυπώνει στα γραφήματά του. Ο Καζαντζάκης, μέσα από πολλούς κριτικούς, έχει χαρακτηριστεί ως μοντερνιστής. Δεν είναι περισσότερο όμως μοντερνιστής ούτε από το Γιάννη ούτε από το Ρίτσο. Γιατί? Γιατί ακολουθεί τον κλασικό ρεαλισμό του μοντερνισμού. Αυτό έχει να κάνει, και μάλιστα ως παράδειγμα φέρνω το Χριστός ξανασταυρώνεται, όπου έχει ένα διάλογο
ο Μανολιός με τον Γιαννακό. Ο Μανολιός υποδίεται τον Χριστό και ο Γιαννακός υποδίεται τον Απόστολο Πέτρο. Εκεί βλέπουμε το εξής. Του λέει του Γιαννακού, Γιαννακέ, να ξέρεις ότι θα κατέβω στην πόλη, θα μιλώ, αλλά δεν θα μιλώ εγώ, θα μιλά εκείνος που μου έδωσε την εντολή και τη διαταγή να ομιλώ. Εδώ τι σημαίνει? Ότι αποστασιοποιείται, ταυτίζεται μεν, αλλά αποστασιοποιείται ο ίδιος, αλλά από την προσωπική αλλίωση και μεταμόρφωση του ιδίου. Αντιγράφει και μιμείται. Εδώ έχουμε μία παρουσία του μοντερνισμού, ο οποίος δεν αποδέχεται την αφομοίωση και τη μεταμόρφωση του ατόμου, αλλά ο μοντερνισμός προβάλλει τις ατομικότητες. Δεν προβάλλει την προσωπική σχέση, η προσωπική σχέση αντλεί εκατέρωθεν αφιωματικά στοιχεία και μεταμορφωτικά. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι κατά τους κριτικούς του Καζαντζάκη, ότι γίνεται μία ταύτιση των προτύπων του Καζαντζάκη με μία γραμμική εξέλιξη της ιστορίας, αλλά ταυτίζεται με τι? Ταυτίζεται με τα αρχέτυπα και τα πρότυπα τα οποία υπάρχουν, αλλά σε μία διαδρομή από τον αρχαίγονο κόσμο και το ασυνείδητο. Δηλαδή, εδώ έχουμε δύο ερμηνείες μέσα στην ιστορία. Τη γραμμική εξέλιξη της ιστορίας και την κυκλική εξέλιξη της ιστορίας. Στην κυκλική εξέλιξη είναι αυτό που ζούμε και σήμερα. Π.χ. γιορτάζουμε παραδείγματος χάρη τα Χριστούγεννα. Έτσι, γίνεται μία ανακύκλωση στον χρόνο, επαναλαμβάνονται οι γιορτές, όμως δεν μεταμορφώνεται ο άνθρωπος. Είναι μακριά. Ανακύκλωση της ιστορίας. Περιμένει το τέλος του. Το τέλος του μέσα στο γεωγραφικό, στο χωρόχρονο. Ενώ η γραμμική εξέλιξη της ιστορίας έχει αυτό που ο Καζαντζάκης υστερότερα φτάνει σε μια ωριμότητα για να μιλήσει για την ατέλεστη τελειότητα. Ότι δεν υπάρχει τέλος. Δηλαδή υπάρχει αιωνιότητα. Θα το δούμε παραπέρα. Εκείνο το οποίο μου έκανε εντύπωση είναι ότι ο Καζαντζάκης, όταν γύρισε από το Άγιον Όρος, που είχε πάει με το Σικελιανό, αρχίζει και τοποθετείται απέναντι στα προσωπικά του αισθήματα και στα διανοητικά απέναντι στο Θεό, στη θρησκεία. Και λέει, πήγα στο Άγιον Όρος, αλλά τον Χριστό δεν τον είδα πουθενά. Και αρχίζει τώρα η ωριμότητα του Καζαντζάκη. Λέει, ο Χριστός δεν βρίσκεται στα φαινόμενα, βρίσκεται στην καρδιά του ανθρώπου. Εδώ είναι μια μεγάλη επανάσταση του Καζαντζάκη. Γιατί? Διότι όταν μιλάει για παλιά θρησκεία, μεταβάλλει την αίσθησή του και μεταβάλλει και τη σχέση του με τη θρησκεία. Όταν λέει η παλιά θρησκεία πέθανε, γεννιέται μια άλλη θρησκεία που γεννιέται μέσα από τη θυσία και τα αίματα. Γι' αυτό αργότερα θα πει ότι εγώ γύρισα από το Άγιον Όρος, αλλά βρήκα, λέει, το Χριστό να γυρίζει κατάδικος, ταπεινός, πεινασμένος, χωρίς να του δίνει κανείς σημασία. Εδώ βλέπουμε ότι παίρνει την έννοια του χριστιανισμού ως ταυτόσιμη με την ανθρώπινη ομοιότητα. Δηλαδή, λέει κάπου, ο Θεός πρέπει να μοιάσει στον άνθρωπο. Γιατί το λέει? Διότι θεωρεί αυτό που ο Πλάτωνας, γιατί έχει διακειμενικές αναφορές, διακειμενικές, μέσα από τον Πλάτωνα, μέσα από τον βυζαντινό πολιτισμό και μέσα από αγιογραφικά χωρία. Και όταν λέει όμοιος,
παίρνει από τον Πλάτωνα το όμοιος ομοίου αϊπελάζει. Δηλαδή, ο όμοιος πλησιάζει τον όμοιο. Γι' αυτό είναι ανθρωπιστικέ ο όμοιος. Γιατί είχε ομοιότητα με το δημιουργήμά του. Και λέει σε κάποια στιγμή, περιμένω ο άνθρωπος να σώσει το Θεό. Να σώσει το Θεό ο άνθρωπος. Τι εννοεί? Εννοεί ότι ο άνθρωπος να το σώσει μέσα του. Δηλαδή να απελευθερωθεί από τις ατομικότητες και να απεικονίσει, όπως λένε και οι πατέρες της Εκκλησίας, ο ένας απεικονίζει τον άλλον. Ο Χριστός απεικονίζει τον άνθρωπο και ο άνθρωπος τον Χριστό όταν πλησιάζει την ομοιότητα, την αγιότητα. Και εδώ μου κάνει εντύπωση όταν επικαλείται τον φιλόσοφο, τον νεοπλατωνικό Πρόκλο, ο οποίος λέει, κατηγορεί ότι παρήλθε η σκιά της παλιάς ειδωλολατρίας της πολυθεΐας και βλέπει στο όνειρό του την Αθηνά και του λέει, κοίταξε με καταδιώκουν, κάνε κάτι. Γιατί το λέει αυτό ο Καζαντζάκης, επικαλείται τον Πρόκλο? Γιατί βλέπει μία επανάσταση εναντίον της υλομανίας της ιδεολατρίας. Είναι αντιματεριαλιστής. Και εκείνο το οποίο για μένα είναι επαναστατικό, είναι ότι ο Καζαντζάκης είναι συγκριτικός των πολιτισμών. Κάνει συγκριτική του πολιτισμού. Δηλαδή, τα μεγάλα ονόματα τα οποία παρουσίασε και θεώρησε πρότυπα, είναι ο Λένιν, είναι ο Βούδας, είναι ο Οδυσσέας, είναι ο Χριστός. Αλλά κάνει μια κριτική όταν οριμάζει και λέει, εγώ δεν προτιμώ το βουδισμό που επικαλείται την Ιρβάνα, εγώ επικαλούμε το χριστιανισμό, ο οποίος μου διδάσκει τον αγώνα. Λέει ο Χριστός, ο Θεός είναι ανήφορος. Για να φτάσει στο τέλειο που είναι ο Θεός, και πρέπει να προτιμά τον ανήφορο αντί για τον κατήφορο. Όμως, είχε κι άλλους δύο με τους οποίους είχε μεγάλη σχέση πνευματική και οι οποίοι τον επηρέασαν. Ο ένας ήταν ο Δάντης και ο άλλος ήταν ο Γκέτε. Λέει, από τον Δάντη γνώρισα την κόλαση. Όμως, εγώ νοσταλγώ το παράδεισο. Και όταν μελέτησε τον Γκέτε, τον οποίον και μετέφρασε, λέει, ο προορισμός του ανθρώπου δεν είναι η εύκολη ευτυχία, αλλά είναι ο προβληματισμός όταν αγρυπνά για το δύσκολο και το σκληρό. Άρα μπαίνουμε σε μια φάση του Καζαντζάκη, ο οποίος ξεπαγώνει από μέσα του και ξεσκεπάζει όλες τις αρνητικές εκφάσεις της εφηβείας του. Και εδώ γράφει κάπου, λέει, η αχόρταγη νιώτη. Η αχόρταγη νιώτη. Ο άνθρωπος, λέει, ο νέος, καταπιάνεται με ό,τι εύκολο. Εγώ, λέει, προτιμώ στη ζωή εκείνο το οποίο είναι το δύσκολο και εκείνο το οποίο πονάει στον άνθρωπο. Και από την άλλη, λέει, βλέπετε το σκουλίκι στα φτερά του έχει γραμμένο το όνομα του αγώνα. Και είχε 3 σύμβολα ο Καζαντζάκης τα οποία προωθούσε. Το ένα ήταν το σκουλίκι το οποίο γίνεται πεταλούδα, το άλλο είναι το χεριδονόψαρο, το οποίο, λέει, πετάγεται από τα νερά για να γνωρίσει την αληθινή του φύση. Και το άλλο είναι ο μεταξοσκόλικας, ο οποίος λέει ότι από αυτόν βγαίνει το μετάξι. Βγαίνει εκείνο το οποίο ο άνθρωπος πρέπει από τη ζωή του να καταξιωθεί
να κάνει αυτό το οποίο αναφέρεται στην ύψωση της φύσης του, της ανθρώπινης φύσης. Μου έκανε εντύπωση επίσης, μέσα σε αυτά τα κείμενα που διάβασα, το ότι επικαλείται την ξενιτεία του Χριστού. Λέει, οι Αλεπούδες έχουν τις φωλιές του. Όμως, λέει, ο Χριστός, ο Θεός, δεν έχει που την κεφαλή κλείνει. Και εδώ είναι αυτή η παρηγοριά που δίνει σε εκείνους οι οποίοι δεν έχουν στη ζωή τους που την κεφαλή κλείνει. Δηλαδή, εδώ ο Κατζατζάκης παίρνει μέσα του την έννοια του Θεού ως εκείνου που είναι αποτύπωμα, ομοιότητα του ανθρώπου. Για να κηρύξει τι? Ότι η αγάπη είναι το μεγαλείο του χριστιανισμού. Αλλά, επειδή έχει διαβάσει και τον Νίτσε, ο Αλμπέρ Καμί, όταν τον επικαλείται, λέει ότι δυστυχώς ο Νίτσε έγραψε ότι ο χριστιανισμός προωθεί την αθεΐα όταν εκοσμικεύεται. Λέει, οι εποχές που ο άνθρωπος γίνεται απάνθρωπος είναι οι εποχές που φαίνεται ότι ο Θεός είναι νεκρός. Επομένως, εδώ φέρνει ένα μεγάλο προβληματισμό για το θάνατο του Θεού, ο οποίος έχει πολύ προβληθεί από την ιδέα του Νίτσε, αλλά ο Νίτσε είχε άλλα επιχειρήματα για να διδάξει τι είναι ο θάνατος του Θεού, όταν ο Θεός έχει πεθάνει μέσα στον άνθρωπο. Εκείνο όμως που μου έκανε επίσης εντύπωση είναι ότι επικαλείται, όταν έρχεται από το Σινά και τα Ιεροσόλυμα, επικαλείται τους αρρύθμιτους προγόνους. Δηλαδή, τους πολλούς, τους αναρρύθμιτους προγόνους. Και λέει, η κραυγή δεν είναι δικιά μου για αυτά που λέω. Είναι των προγόνων μου, των αρρύθμιτων προγόνων μου. Και εδώ φέρνει τη διαγενεαλογική ηθική, που διαγενεαλογικά έρχεται από το παρελθόν όλη η αξία και η αρετή των προγόνων ως μάθημα για τους νεωτέρους. Και μάλιστα εκεί λέει, είναι χρέος να νιώσει ο άνθρωπος ότι μέσα του βρίσκονται οι πρόγονοι. Μέσα του. Δηλαδή δεν υπάρχει το DNA το κυταρικό. Υπάρχει και το DNA το πνευματικό, το οποίο διαδίδεται από γενιά σε γενιά. Εκτός αν το σταματάμε εμείς. Ίσως και ασυνείδητα. Αλλά συνεχίζει και λέει ότι οι αρρύθμιτοι προγόνοι είναι εκείνοι που πρέπει ο άνθρωπος να τους μοιάσει στα έργα τους, δηλαδή στις αξίες και στις αρετές, και να μάθουν στα παιδιά τους να γίνουν καλύτεροι και να ξεπεράσουν και τους πατεράδες τους. Υπό την έννοια της αξιολογικής ταύτισης των προγόνων με τους επιγόνους. Και έρχομαι στο κεφάλαιο όπου ο Καζαντζάκης θέλει να μάχεται και να είναι ίδιος με τον Οδυσσέα. Δηλαδή, η Οδύσσειά του Καζαντζάκη, δεν καταλήγει σε γεωγραφικό χώρο στην Ιθάκη. Ο Καζαντζάκης δεν τελειώνει την Οδύσσειά του σε γεωγραφικό χώρο. Είναι αέναος ο χώρος. Δηλαδή η Ιθάκη υπάρχει μέσα στην ψυχή του και διαιωνίζεται. Δηλαδή έχει μια περατότητα. Γιατί λέει, πέρα λέει από το σκοπό και τους σκοπούς και τους στόχους που έχει ο άνθρωπος, υπάρχει και πέρα από τον σκοπό υπάρχει η περατότητα του σκοπού που δεν μπορεί ο άνθρωπος με τα χείλη του και με το στόμα του να διαλαλήσει.
Και γι' αυτό λέει, δεν μιλάω εγώ, μιλάνε οι πρόγονοί μου μέσα από το στόμα μου και επιθυμούν οι πρόγονοι τους απογόνους να μοιάσουν στην καρδιά τους, στο πνεύμα τους. Δηλαδή, εκείνο που μου κάνει εντύπωση είναι αυτός ο Χάμπερμας έχει πει για την αποδόμηση του αρχείου μνήμης. Και εδώ τον χρησιμοποιεί και ο Wittgenstein, ο οποίος λέει ότι αποχρωματίζεται ο πολιτισμός όταν δεν ταυτίζεται σε ορισμένες αξίες από το παρελθόν, από το ασυνείδητο και το αρχαίγονο προϊόν που έχει. Αυτό σημαίνει αυτοκτονία του πολιτισμού. Δηλαδή, ο μηδενισμός. Ο Καζαντζάκης δεν ανήκε το έπος του, όπως λένε μερικοί, ούτε στο μηδενισμό, αλλά ούτε και σε ένα άλλο στοιχείο βουδιστικό ή οτιδήποτε. Ο Καζαντζάκης έχει ένα έπος καζαντζακικό, διότι θέλει να ταυτίσει την ιστορία της ζωής και να ενώσει τον χρόνο. Δηλαδή το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Εμείς τι έχουμε κάνει? Έχουμε κουτσουρέψει, έχουμε μηδενίσει το παρελθόν και προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα πολιτισμό εκ του μηδενός. Αυτό τι είναι? Ο μηδενισμός του ανθρώπου, διότι, ξέρετε, το πρόβλημα της σημερινής εποχής εστιάζεται ποια πιστεύματα έχει ο άνθρωπος. Λέει ο Καζαντζάκης, και Θεό να μην έχεις, πρέπει να τον δημιουργήσεις για να πιστέψεις κάπου. Από την άλλη, όταν ο άλλος ταυτίζεται με την ύλη, δεν έχει περιθώρια να μιλήσει για τον ανήφορο του Καζαντζάκη, ο οποίος είναι αντιμεταριαλιστής, είναι αντιηλιστής. Και μάλιστα κάνει και κριτική όταν είναι διασώτης της Επανάστασης της Ρωσικής, μετά όμως την κατακρίνει την Επανάσταση, γιατί βλέπει ότι και μέσα από εκεί υπάρχει τι? Η απανθρωπία του δικαιώματος της ύπαρξης της ελευθερίας. Και εκείνο το κατακρίνει. Δηλαδή είναι συγκριτικός των πολιτισμών. Θα ήθελα να πω, σαν τελευταίο, για να μην κουράζω, δύο σκηνές. Η μία σκηνή είναι όταν διαβάζει τα απόκριφα Ευαγγέλιο του Ιωάννη και βλέπει ο Ιωάννης μια οπτασία όπου ο σταυρός δεν είναι ξύλινος, είναι φωτεινός, λάμπει από φως. Και πάνω του λέει είναι κρεμασμένοι άνδρες, γυναίκες, παιδιά και όλοι που βογκάνε για την ελευθερία από την ανάγκη. Και γι' αυτό λέει και σε κάποια στιγμή, λέει, πρέπει ο άνθρωπος να ξεσχίσει την έννοια της ανάγκης από πάνω του. Αυτό που λέμε σήμερα, η κατανάλωση, η δημιουργία νέων αναγκών. Με αποτέλεσμα να φτωχαίνει ο άλλος εξαιτίας της δικής μας της αφροσύνης. Και δημιουργεί και έναν άλλο όρο, η Θεία Παραφροσύνη. Και όταν λέει Θεία Παραφροσύνη, παίρνει την παραβολή του Παργαρίτη από το Ευαγγέλιο, όταν ένας πλούσιος πούλησε όλα τα υπάρχοντά του, είναι η θυσία που κάνει, υπερβαίνει τον αυτό του άνθρωπος για να βρει εκείνο το οποίο είναι σπάνιο για την ψυχή του. Και το άλλο γεγονός, την αναφορά στον Γκρέκο. Είναι στα τελευταία του. Και έχει επικοινωνία με τον Γκρέκο και του λέει φεύγω και βλέπει στον όνειρό του και του ζητάει να του πει 3 προσευχές για να επιλέξει. Η μία είναι είμαι δοξάρι στο χέρι σου Θεέ
τέντωσέ με να σε απίσω. Η πρώτη προσευχή. Η δεύτερη προσευχή. Παρατέντωσέ με για να σπάσω. Μη με παρατεντώσεις για να σπάσω. Και η τρίτη είναι παρατέντωσέ με και ασπάσω. Προτιμά την τρίτη. Να παρατεντωθεί για να σπάσει. Έχω πολλές πληγές στη ζωή μου. Όμως στέκομαι όρθιος, λέει. Και το τελευταίο είναι ότι του λέει φεύγω. Φεύγω όρθιος παρά τις πληγές μου. Θα ξαπλώσω δίπλα σου, στο ίδιο χώμα. Αλλά και οι δύο θα βρισκόμαστε στη Δευτέρα Παρουσία. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα θα σας διαβάσω το ποίημα. Δεν θα ήθελα να σας ρωτήσω γιατί όταν γράφουμε μία ποίηση σε ένα διαγωνισμό έχει ορισμένες προϋποθέσεις, ορισμένους στίχους. Εγώ έγραψα το ποίημα, το οποίο είναι περισσότερες στροφές, και αφαίρεσα, προκειμένου να το δώσω και να διαγωνιστεί. Θέλετε να σας το διαβάσω ολόκληρο ή θέλετε να σας το διαβάσω όπως θα παιχτεί από τους τραγουδιστές? Ολόκληρο. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Νίκησα ή νικήθηκα. Μελίγια σαλεύουν. Ανάσες βαραίνουν. Πέδεμα ζώρικο της άγνοιας η νίκη. Του απείρου η γνώση. Καζατζάκιος απόκριθη δύναμη, αντιφεγγίζει σοφία. Ζυμωμένη με παμπάλαιο γέλια και δάκρυα. Σκίζει της ματαιότητας στο κορμί, κομιστής αφαίρεσης, χύτης αμφιβολίας, σε ωκεανό άκτιστης αιτίας. Ορειβάτης, κριτικός, φραγιών μεταξύ ύπαρξης και ανύπαρξίας, πανέλληνας παγκοσμιότητας του λόγου, ιχνηλάτης, ήχων ιστορίας και μυστηρίου, θηρευτής, στοχαστικός σε καταπληγωμένες ακροπόλεις πολιτισμών, μαθητής διαγενεαλογίας αρρύθμιτων προγόνων, προξενητής άλωσης κορυφών με χιλιουτοπίας. Αναρρίχησή του, η καημή προλεταρίων, αστών, εχθρών, καθεστώτων αδικίας. Λογοτέχνης αντίστασης με αναρτημένες γροθιές σε στέπες χλειδής και εφήμερου. Αλευρωτής ψωμιού από ορθό στάχη δικαιοσύνης. Ιδρώτας αγωνίας του ταΐζει αλέτρη κουλτούρας του κόσμου. Δοκιγχώτες του ουρανού οι φτωχούλιδες του Θεού του. Σαρνητές Μολόχ και Μαμονά αμάλαγο χρυσάφι. Θεϊκιά παραφροσύνη η επιλογή του ανέλπιδου, του αδύνατου. Μεγάλο μαργαριτάρι η ανακάλυψη του είναι. Χαρά θυγατέρα παλικαριών Ολύμπιων αγώνων. Βλογημένοι οι αθλητές στα άκρα του δρόμου. Χρέος, πείραμα αιματηρό, η αλήθεια ανυπότακτη. Άλμα αναπνοής χελιδονόψαρο, ο απροσκύνητος άνθρωπος. Έκσταση η αιμονή σε πυθμένα σκότους. Νίκη το φως. Νέα Ιερουσαλήμ, η καρδιά του εργάτη, του ήρωα. Μνημονευτή, εραστή κάλους θυσίας αγάπης. Κάγκελα φυλακής, το πολύ σπερμοχάος των ατομικοποιήσεων. Καζατζάκης, ταξιδευτής, οραματιστής, σκηνοθέτης του Ζορμπά, καταργητικός της άφιλης θνητοδίαιτης υφηλίου του ιμπεριαλισμού. Ήτα η απαιδευσία, η προπαγάνδα πανασταίνει χώμα, σπάει καθρέφτες προσώπου,
Κρυσταλλώνει μάζες ανθρώπων σε κρυστάλλινες οθόνες ειδόλων. Άθλημα το αιώνιο. Ευωδία άνθους από χρώμα και λάσπη. Μετουσίωση ύλης και πόνου. Άρωμα αρετής ψυχής. Η νίκη. Σας ευχαριστώ.